Η Έλτσιν κατάγεται από την Τουρκία και είναι ένας από τους πιο κεφάτους ανθρώπους που γνώρισα στη Νέα Υόρκη. Διδάσκει γιόγκα και μάλλον αυτός είναι ο λόγος που μέσα στην τρέλα της Μεγαλούπολης καταφέρνει να διατηρεί το μόνιμο και μεταδοτικό χαμόγελό της. Με την Έλτσιν στην κουζίνα δεν θα μαγειρεύουμε κάτι αμερικάνικο, δεν χρειάζονται αυτά, τα τρώμε και σε εστιατόρια. Με την Έλτσιν θα φτιάξουμε κάτι πάρα πολύ μεσογειακό, γιατί η καταγωγή της είναι από την όμορφη γειτονική Τουρκία. Ε? Yes! So, you are from Turkey, your yes, parents are from Turkey. Yes, from Istanbul, yes. But you are a New Yorker. I am a New Yorker. For how long have you been here? 13 years. 13 years in New York, so do you still have the Mediterranean habits of good, healthy eating? Yes, absolutely. Okay, okay, okay. So, what are we going to do today? We are going to prepare Islim kebab. Islim kebab? Which is eggplant wrapped lamb. Tell me, how are we going to start? Well, this is a traditional dish, the Turkish traditional dish, where the people used to cook long and sit around, gather around the table long. That's a good and thing. I try to keep that tradition in New York City. I think that is a hard thing in New York City, because in New York City everybody runs so quickly, eh? Yes, but when it comes to my cooking, they come and they sit around and they gather. And they stay there forever. Yes, I am the missionary for that. Yes, in analavanities, melidzanes. Yes. You take care of the aubergines. Perfect. And I cut the vegetables. All in cubes. Σε μικρά κυμπάκια. Celery. Κολοκύθι. Καρότο. We cut the edge of the eggplant so that it becomes nicely square. Uh-huh. And now we will make big thick pieces. Ντομάτα, κρεμμύδι και σκόρδο. We will boil this. Θα βράζουμε τώρα αυτό να γίνει μια σάλτσα. Πάμε. One and two. And you can put a little bit of water. Yes, that's it. We start a little bit mixing the paste. Perfect. Two full glasses of water. Very good. And then we simmer it. We will bring it first to the high flame. We will boil it and then we will simmer it down. We should add some salt. And we are going to add some pepper, but we don't add it at the beginning. It's not good. So we add it at the end when it is cooked. Η κουζίνα της μαμάς. Η σάλτσα πίσω βράζει και εμείς συνεχίζουμε με το κύμα. Τρίβουμε κρεμμύδι. Take it and start kneading. Very good. Τα λαχανικά βράζουν στην κόκκινη σάλτσα, ο κύμας πλάθεται και έχουμε να τηγανίσουμε και τις μελιτζάνες. This is it. We are going to make our little meatballs. Θα πλάσουμε κεφτέδες. Yes. Κεφτές. Κεφτέ. Κεφτές. Okay, I've written a song about κεφτές. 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 Σε κάνει να λες καλά που υπάρχουνε αυτές οι σύνταγες στη New York που φτιάχνουμε παρέα με όμορφες κοπέλες σαν αυτές εδώ. Λοιπόν, και φταίς. Και φταίς. Ε? Να. Και φταίς. Σε καυτό λάδι τηγανίζουμε τις μελιτζάνες ενώ η σάλτσα θα είναι έτοιμη σε λίγο. Η σειρά του κεφτέ για τηγάνισμα.
Πέρασε η ώρα, νύχτωσε λιγάκι. Έτοιμη όμως η σάλτσα, έτοιμες τηγανισμένες μελτζάνες, έτοιμα τηγανισμένα και τα κεφτεδάκια. Τώρα όλα αυτά τα τρία στοιχεία θα τα συνθέσουμε σε αυτό το ταψί με έναν υπέροχο τρόπο που θα μας δείξει η Ελτσίν. Let's go. The whole thing. Μαλάκωσαν τα λαχανικά, έδεσε η σάλτσα, μυρίζει υπέροχα. Και δεν βάλαμε καθόλου λάδι εδώ. We smash. Συμπιέζουμε, λιώνουμε. Let's roll. Let's rock in New York. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ απλή. Τυλίγουμε το κερπεδάκι μέσα στο μελιτζανάκι με ντομάτα και παιδιά και από πάνω θα μπει σάλτσα. Το τελευταίο στάδιο, η τελευταία πινελιά. Θα χρησιμοποιήσουμε τη σάλτσα που στραγγίστηκε. Oh, I wanna try them, I wanna try them. How long do I have to wait? 15 minutes. 15 minutes, okay. And we're gonna put them in the oven now. Θα τα βάλουμε στο φούρνο for how long? 350 degree and for 15 minutes. Okay, yeah, so 15 minutes. We don't need to preheat the oven. Δεν χρειάζεται να αποθερμάνουμε το φούρνο. Καλά, μου αρέσει αυτό. Everything is cooked already. Okay, so let's put it inside. 350 βαθμοί Fahrenheit, δηλαδή κάπου 175 με 180 βαθμούς Κελσίου. Γράφεις τελικά. Φτιάξε το κεμπάπ της Elgin χρησιμοποιώντας 4 μεγάλες μελιτζάνες. Για το κιμά, μισό κιλό κιμά αρνίσιο, μισό ξερό κρεμμύδι, αλάτι και πιπέρι. Για τη σάλτσα, 4 ντομάτες, 2 καρότα, 1 κολοκύθι, 2 κοτσάνια σέλερι, 4 σκελίδες σκόρδο, μισό ξερό κρεμμύδι, 2 κουταλιές ντόματο πελτέ, 3 ποτήρια νερό, αλάτι και πιπέρι. Για το ρολάκι, μια πράσινη πιπεριά και μια ντομάτα. Συνοδεύστε με γιαούρτι που του πάει πολύ. Ναι, πρέπει να τα δοκιμάσετε κι εσείς αφού πρώτα τα φτιάξετε. Μπείτε στο site αν δεν γράψετε τα υλικά. Μάμα Κουζίνα. www.mamacuzina.tv. Αυτό ακριβώς. Λοιπόν, Ελτσίν, thank you very much. You're welcome. So, how did we call them? Turco Greco Eggplant Wrapped Lamb. And in Turkish? Islim Kebab. Islim Kebab. Ρολάκια μελιτζάνας. Από τη New York, με πολύ αγάπη. Και γιορτάκι ελληνικό, ε.